αναλφαβητισμός και η αμάθεια, η φτώχεια και η ανέχεια, η εκμετάλλευση του ανθρώπου από τον άνθρωπο αποτελούσαν τα βασικά χαρακτηριστικά της σκληρής πραγματικότητας στην Κύπρο στο τέλος του 19ου αιώνα. Το τοκογλυφικό σύστημα, κατάλοιπο της μακραίωνης Οθωμανικής κατοχής, δηλητηρίαζε τις οικονομικές σχέσεις των ανθρώπων και διαμόρφωνε το σκληρό πρόσωπο της κυπριακής κοινωνίας. Παράλληλα, η άγρια εκμετάλλευση των προϊόντων του μόχθου των αγροτών και η αφέμαξη του πενιχρού βαλαντίου τους από τους εμποροπαντοπόλες εκείνης της εποχής συμπλήρωνε το φάσμα της κοινωνικής δυστυχίας που σκέπαζε απελπιστικά τη συντριπτική πλειονότητα των Κυπρίων πολιτών. Οι Κύπριοι, που στο παρελθόν είχαν αναπτύξει σπουδαίους πολιτισμούς, κουρασμένοι από τη χιονοστιβάδα των προβλημάτων, έχαναν την αυτοπεποίθησή τους και παραδίνονταν στη μοίρα τους. Η Βρετανική αποικιοκρατία που διαδέχθηκε την Οθωμανική κατοχή δεν διαφοροποίησε την κατάσταση. Οι προσδοκίες που πρόσκαιρα καλλιεργήθηκαν μεταξύ του λαού διαψεύστηκαν και εξανεμίστηκαν. Η Κύπρος εισήλθε στον 20ο αιώνα, φέροντας τα χαρακτηριστικά μιας καθυστερημένης χώρας στον οικονομικό, τον κοινωνικό και τον πολιτισμικό τομέα. Οι κύριες ασχολίες των κατοίκων του νησιού ήταν η γεωργία και η κτηνοτροφία, που διεξάγονταν με πρωτόγωνα μέσα και πανάρχιες μεθόδους. Ορισμένοι φωτισμένοι άνθρωποι της εποχής εκείνης διείδαν ότι οι ατομικές πρωτοβουλίες δεν ήταν δυνατό ούτε τους κοινωνικούς θεσμούς να μεταβάλουν προς το καλύτερο, ούτε τα πολλαπλά προβλήματα να επιλύσουν. Γι' αυτό εστίασαν την προσοχή τους στη συνεργασία και στην πρακτική έκφρασή της με την εφαρμογή του συνεργατικού θεσμού, ο οποίος άκμαζε ήδη στις ευρωπαϊκές χώρες. Οι πρώτες κινήσεις για ίδρυση συνεργατικών εταιριών εκδηλώθηκαν στην Πάφο το 1904. Οι συνεργατικές εταιρείες όμως που ιδρύθηκαν στις κοινότητες της Έμπας, Χλώρακας, Κισόνεργας και Μεσόγης δεν τα κατάφεραν να επιβιώσουν και διαλύθηκαν σε σύντομο χρονικό διάστημα. Η μεγάλη προσπάθεια έγινε στις 22 Νοεμβρίου 1909 στο κατεχόμενο σήμερα Λευκόνικο της επαρχίας Αμοχώστου και στέφθηκε με απόλυτη επιτυχία. Οι κάτοικοι της κοινότητας, καθοδηγούμενοι κυρίως από τον οικονομικό παράγοντα και επιφανή πολιτευτή Ιωάννη Οικονομίδη και τον ακούραστο δάσκαλο Μάρκο Χαραλάμπους, ίδρυσαν τη Χωρική Τράπεζα Λευκονίκου, η οποία λίγο αργότερα μετονομάστηκε σε Συνεργατική Πιστωτική Εταιρεία Λευκονίκου. Η Συνεργατική Πιστωτική Εταιρεία Λευκονίκου, που ιδρύθηκε και λειτουργήσε στο πλαίσιο των συνεργατικών αρχών των δίκαιων σκαρπανέων του Ρόστεϊ και των κατευθύνσεων του ιδρυτή του γερμανικού συνεργατικού κινήματος Φρέτερικ Ράιφάιζεν, αποτέλεσε το φωτεινό παράδειγμα εφαρμογής του συνεργατικού θεσμού σε όλη την Κύπρο. Η ίδρυση των συνεργατικών εταιριών κατά τομέα δραστηριότητας ήταν εναρμονισμένη με την ένταση των διαφόρων αναγκών των πολιτών και της κοινωνίας. Ιδρύθηκαν πρώτα συνεργατικές πιστωτικές εταιρείες για να αντιμετωπίσουν το σοβαρό πρόβλημα της τοκογλυφίας. Ακολούθησε η ίδρυση των συνεργατικών παντοπολίων για να αντιμετωπιστεί η νοθεία των βασικών καταναλωτικών αγαθών και να εξυγιανθεί η αγορά αγαθών πρώτης ανάγκης. Στη συνέχεια, ιδρύθηκαν οι συνεργατικές εταιρείες εμπορίας και βιομηχανικής επεξεργασίας της γεωργικής παραγωγής. Στόχος ήταν να αξιοποιηθεί η αγροτική παραγωγή προς όφελος των γεωργών και να περιφρουρηθεί και να ενισχυθεί το εισόδημά τους. Τα κυριότερα γεωργικά προϊόντα, όπως τα χαρούπια, τα εσπεριδοειδή, τα βασικότερα λαχανικά, τα φρούτα, τα σταφύλια κλπ. Περνούσαν μέσα από τις συνεργατικές εταιρείες και αξιοποιούνταν προς όφελος των παραγωγών. Παράλληλα διαμορφώθηκε το θεσμικό πλαίσιο και σταδιακά ιδρύθηκαν οι διάφοροι θεσμικοί φορείς οι οποίοι διαδραμάτισαν ουσιαστικό ρόλο στη γερή θεμελίωση και στην ανάπτυξη του συνεργατικού κινήματος. Το 1914 ψηφίστηκε από το νομοθετικό σώμα ο πρώτος νόμος περί συνεργατικών πιστωτικών εταιριών. Το 1925 ιδρύθηκε η Γεωργική Τράπεζα, η οποία, αν και δεν πέτυχε στους στόχους της, βοήθησε στην επέκταση του συνεργατικού θεσμού σε όλη την Κύπρο. Το 1935 δημιουργήθηκε το Τμήμα Συνεργατικής Ανάπτυξης, το οποίο καθοδήγησε τη συνεργατική δραστηριότητα προς τις σωστές κατευθύνσεις. Το 1937 ιδρύθηκε η Συνεργατική Κεντρική Τράπεζα, μέσω της οποίας το συνεργατικό κίνημα πέτυχε την αυτοχρηματοδότησή του.
Τα διαιρετικά στοιχεία που εισήγαγαν οι Βρετανοί στο Σύνταγμα του 1960 με την εγκαθίδρυση της Κυπριακής Δημοκρατίας οδήγησαν στο διαχωρισμό του συνεργατικού κινήματος σε ελληνοκυπριακό και τουρκοκυπριακό. Οι 115 συνεργατικές εταιρείες που ελέγχονταν από τους Τουρκοκυπρίους αποσπάστηκαν από τον κύριο κορμό του συνεργατικού κινήματος και συνέχισαν το δικό τους δρόμο. Το συνεργατικό κίνημα όμως, σωστά προσανατολισμένο, συνέχισε απρόσκοπτα την πορεία του, γιατί ήταν γερά θεμελιωμένο και ο συνεργατικός θεσμός βαθιά ριζωμένος στη συνείδηση του λαού. Στα χρόνια που ακολουθούν, η γεωργία με τη στήριξη των συνεργατικών εταιριών αναπτύσσεται με πρωτοφανείς ρυθμούς. Η γεωργική παραγωγή μηχανοποιείται και οι μέθοδοι παραγωγής εξυγχρονίζονται. Το αγροτικό εισόδημα αναβαθμίζεται και η συμμετοχή της αγροτικής παραγωγής στο ακαθάριστο εγχώριο προϊόν υπερβαίνει το 25%. Ο πιστωτικός τομέας γνωρίζει πρωτοφανή άνθηση. Οι συνεργατικές πιστωτικές εταιρείες και τα συνεργατικά ταμιευτήρια ικανοποιούν τις αποταμιευτικές και τις δανειοληπτικές ανάγκες των πολιτών και χρηματοδοτούν πολλά έργα κοινής ωφελίας. Οι ανάγκες των πολιτών για απόκτηση ιδιόκτητης οικογενειακής κατοικίας, η μόρφωση των παιδιών, η αντιμετώπιση των προβλημάτων υγείας, η χρηματοδότηση της ανέγερσης δημόσιων εκπαιδευτηρίων, η δανειοδότηση της τοπικής αυτοδιοίκησης, η επαγγελματική αποκατάσταση των νέων κλπ. Βρίσκονται στις προτεραιότητες τους και ικανοποιούνται άμεσα. Ο συνεργατικός καταναλωτικός τομέας επεκτείνεται και προσφέρει τις υπηρεσίες του σε όλη την Κύπρο. Είναι παρόν σε όλες τις κοινότητες και τις συνοικίες των πόλεων. Τα συνεργατικά παντοπολία και οι συνεργατικές υπεραγορές συγκρατούν την ανεξέλεκτη αύξηση των τιμών, περιφρουρώντας έτσι το οικογενειακό εισόδημα. Αποκλείουν την όθευση και την πλημελή ζήγηση των αγαθών ευρείας κατανάλωσης, προσφέρουν στους πολίτες καλής ποιότητας προϊόντα και συμβάλλουν στην ουσιαστική εξυγίανση των κανόνων που ίσχυαν στο λιανικό εμπόριο και ιδιαίτερα στο εμπόριο ειδών πρώτης ανάγκης. Ταυτόχρονα, το συνεργατικό κίνημα ιδρύει νέους και ενισχύει τους υφιστάμενους συνεργατικούς οργανισμούς εμπορίας και βιομηχανικής επεξεργασίας της γεωργικής παραγωγής, καθώς και άλλες μονάδες παρεμφερών δραστηριοτήτων. Οι μεσάζοντες που παλαιότερα μεθόδευαν την αγορά και απομιζούσαν το μόχθο των αγροτών περιορίζονται και το αγροτικό εισόδημα περιφρουρείται και βελτιώνεται. Παράλληλα, το συνεργατικό κίνημα προμηθεύει τον αγροτικό κόσμο με όλα τα γεωργικά χρειώδη και το βοηθά να εξυγχρονίζει τα μέσα και την παραγωγική διαδικασία για να παράγει περισσότερα και καλύτερης ποιότητας προϊόντα. Η συνεργατική δραστηριότητα ενισχύεται σημαντικά και στον τομέα των υπηρεσιών. Ο τουρισμός και οι ασφάλειες είναι δύο τομείς στους οποίους η συνεργατική παρέμβαση ήταν πολύ ουσιαστική. Η συνεργατική ανάπτυξη ανακόπτεται το καλοκαίρι του 1974 με την εισβολή των τουρκικών στρατευμάτων και την κατάκτηση του 38% του κυπριακού εδάφους. Το πλήγμα που υπέστη το συνεργατικό κίνημα ήταν βαρύτατο. 225 συνεργατικές εταιρείες εκτοπίστηκαν και απόλεσαν περιουσίες αξίας πολλών εκατομμυρίων ευρώ. Οι ισχυρότατοι συνεργατικοί οργανισμοί του Λευκονίκου, της Κερίνιας, του Αγίου Αμβροσίου, της Λαπίθου, του Καραβά, της Μόρφου, της Αμοχώστου, του Ριζοκαρπάσου και των άλλων περιοχών βρέθηκαν στην προσφυγιά, αδύναμες πλέον να στηρίξουν τα μέλη τους και να ανταποκριθούν στις ανάγκες που τους επέβαλε η κατοχή. Παρά τη συμφορά, υπήρξαν εκτοπισμένες συνεργατικές εταιρείες που έστησαν τα γραφεία τους στα πεζοδρόμια των πόλεων, σε πρόχειρα παραπήγματα ή κάτω από τα δέντρα και προσπάθησαν να εξυπηρετήσουν τα μέλη τους με τα ελάχιστα χρήματα που οι γραμματείς κατάφεραν να μεταφέρουν μαζί τους. Στιγμές απείρου ψυχικού μεγαλείου, ανθρωπιάς και συνεργατικής αλληλεγγύης.
Η μεταπολεμική περίοδος δεν ήταν εύκολη για το συνεργατικό κίνημα. Οι συνεργατικές εταιρείες όμως κατόρθωσαν να ανασυντάξουν γρήγορα τις δυνάμεις τους και να βοηθήσουν στην ανακούφιση του λαού και στην ανασυγκρότηση της κυπριακής οικονομίας. Ανταποκρίθηκαν πρώτα στις καθημερινές ανάγκες των μελών τους, που ήταν σύμφυτες με την επιβίωσή τους, και στις ανάγκες των παιδιών τους που σπούδαζαν στο εξωτερικό. Ακολούθως βοήθησαν χιλιάδες εκτοπισμένους να αποκτήσουν νέα ιδιόκτητη οικογενειακή κατοικία και αγωνίστηκαν μαζί τους για την επαγγελματική επαναδραστηριοποίησή τους. Η ένταξη της Κύπρου στην Ευρωπαϊκή Ένωση τον Απρίλιο του 2004 οδήγησε στην ανασυγκρότηση και στον εξυγχρονισμό του συνεργατικού κινήματος. Το πρόγραμμα των συγχωνεύσεων των μικρών συνεργατικών εταιριών και η ίδρυση του κεντρικού φορέα των συνεργατικών πιστωτικών ιδρυμάτων, το ρόλο του οποίου διαδραματίζει με επιτυχία η Συνεργατική Κεντρική Τράπεζα, αποτελούν δύο ριζοσπαστικές αλλαγές που διευρύνουν τους αναπτυξιακούς ορίζοντες του. Σήμερα, το συνεργατικό κίνημα της Κύπρου με ισχυρή οικονομική βάση και έντονη συνεργατική ταυτότητα προσφέρει τις υπηρεσίες του στα μέλη, στους πελάτες του και γενικότερα στην κοινωνία, παραμένοντας πιστά προσιλωμένο στους ανθρωποκεντρικούς προσανατολισμούς του. Προσφέρει όλων των ειδών τις τραπεζικές υπηρεσίες. Πρωτοστατεί στη χρηματοδότηση της ιδιόκτητης οικογενειακής κατοικίας. Βοηθά τους νέους να αναζητήσουν και να κατακτήσουν τη γνώση, προσφέροντάς τους φοιτητικά δάνεια με τους καλύτερους όρους. Συνεχίζει να διευκολύνει την αποταμίευση και να καλλιεργεί το αποταμιευτικό πνεύμα μεταξύ του λαού. Προβαίνει σε στοχευμένες χρηματοδοτήσεις που αποσκοπούν στην προαγωγή της παιδείας, του αθλητισμού και του πολιτισμού. Εναρμονισμένο με τη σύγχρονη τεχνολογία, προσφέρει σειρά τραπεζικών καρτών για όλες τις ανάγκες των πολιτών και παρέχει την ευχέρεια στα μέλη και στους πελάτες του να διεκπεραιώνουν τραπεζικές πράξεις με τη βοήθεια του διαδικτύου. Διαθέτει το μεγαλύτερο δίκτυο αυτόματων ταμιακών μηχανών και εξυπηρετεί άψογα το κοινό στην ύπαιθρο και στις πόλεις. Είναι συνδεδεμένο με τα χρηματιστήρια αξιών της Κύπρου και της Ελλάδας και διεκπεραιώνει χρηματιστηριακές πράξεις του επενδυτικού κοινού. Συνεργάζεται με σοβαρούς ασφαλιστικούς οίκους και προσφέρει αξιόπιστα ασφαλιστικά προϊόντα τόσο στον κλάδο ζωής όσο και στο γενικό κλάδο. Προμηθεύει τον αγροτικό κόσμο της Κύπρου με όλα τα γεωργικά χρειώδη. Συνεργάζεται με τους αρμόδιους φορείς της πολιτείας και βοηθά στην υλοποίηση πολλών κυβερνητικών γεωργικών αναπτυξιακών του προγραμμάτων. Αφουγκράζεται τον ανθρώπινο πόνο και με αθόρυβο τρόπο ασκεί αφιδόλευτα το φιλανθρωπικό του έργο. Το συνεργατικό κίνημα συμπληρώνει φέτος 100 χρόνια ζωής και συνεχούς δράσης. Ενισχυμένο με την αγάπη και την εμπιστοσύνη των πολιτών και εναρμονισμένο με το νόημα του αποφθέγματος «Ο καθένας για όλους και όλοι για τον καθένα», θα συνεχίσει τον ανθρωποκεντρικό του ρόλο και την κοινοφελή δραστηριότητά του. Θα συνεχίσει να αγωνίζεται για να ανεβαίνει ο άνθρωπος ακόμα πιο ψηλά, για να εφαρμόζονται με μεγαλύτερη καθαρότητα και σε όλους τους τομείς της οικονομικής και κοινωνικής ζωής οι συνεργατικές αξίες της αυτοβοήθειας, της αυτοευθύνης, της δημοκρατίας, της ισότητας, της δικαιοσύνης, της αλληλεγγύης, της εντιμότητας, της ειλικρίνειας, της κοινωνικής ευθύνης και της μέριμνας για τον συνάνθρωπό μας. Με αυτό το όραμα, ο συνεργατισμός της Κύπρου εισέρχεται στο δεύτερο αιώνα της ζωής του και με αυτό το όραμα ατενίζει το μέλλον με αισιοδοξία.